Πρέπει να τα αφήσει να εκφραστούν. Και εγώ λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, αφήνετε τα κόμματα να εκφραστώ και εγώ. Κύριε Λικουρέτζο, ως πολιτικός και ως ανήρ, είμαι το μακρύ σας χέρι? Τι είναι αυτά που ακούμε σήμερα εδώ? Ακούμε από ανθρώπους, από μια επιχείρηση κατ' ουσίαν, που έπαιρνε σκληρό συνάλλαγμα επί δεκαετίες από τη Σοβιετική Ένωση. Δεν έπαιρνε ρούβλια, δολάρια έπαιρνε. Και ο εισαγγελέας της Μόσχας ακόμα ψάχνει τα λεφτά. Ακούμε λοιπόν από τους εκπροσώπους μιας αιματηρής ιδεολογίας να αναφέρονται μέσα εδώ, στη Χρυσή Αυγή, και να πιάνουν, με ποιο δικαίωμα θα έλεγα, στο στόμα τους τη Χρυσή Αυγή, οι επιχειρηματίες του ΚΚΕ, αυτοί οι οποίοι πετάνε στο δρόμο εργαζομένους του ριζοσπάστη, εργαζομένους του 902, αυτούς τους εργαζομένους τους χάσατε για πάντα. Θα είναι συντόμως και είναι ήδη αρκετοί από αυτούς στη Χρυσή Αυγή. Αυτό σας πονάει. Γιατί η Χρυσή Αυγή είναι ο εκφραστής πραγματικά των λαϊκών αισθημάτων. Αυτό που ποτέ δεν ήσασταν εσείς. Ήσασταν ο εκφραστής της μαμάς Μόσχας. Πάντα.